Πριν συνεχίσουμε, κυρίες και κύριοι, ξέρετε, είναι πάρα πολύ σημαντικό αυτό το γεγονός. Στηρίζουμε την προσπάθεια, την είδατε την είδηση, τη θυμάστε από την προηγούμενη εβδομάδα, όταν τις ημέρες του Πάσχα σε μια εφορία ψάχνουν να βρουν. Ένας πελάτης πήγε να εξυπηρετηθεί στην εφορία, δεν υπήρχε κανένας να τον εξυπηρετήσει. Ναι. Και ο προϊστάμενος, όταν αγανακτισμένος ο πολίτης αυτός διαμαρτυρήθηκε, ο προϊστάμενος βγήκε έξω και έψαχνε να βρει τους ανθρώπους που δουλεύουν εκεί. Χάρης, Χρήστος. Και δεν μπορούσε να τους βρει, και μετά συνεχίστηκε η προσπάθεια του προϊσταμένου να βρει τους δύο δημοσίους αυτούς υπαλλήλους. Αυτό ευαισθητοποίησε πάρα πολύ και εμάς και εσάς, όλη την ελληνική κοινωνία, κυρίες και κύριοι, και κυρίως η προσπάθεια του προϊσταμένου τους να βρουν Χάρης Χρήστος, την Χάρης και τον Χρήστο, τους δημοσίους υπαλλήλους. Ο οποίος πρέπει να σας πούμε ότι έβαλε ό,τι μέσα μπορούσε ο άνθρωπος. Μέσα στην εβδομάδα συνεχίστηκε ο αγώνας του, προσπαθούσε συνέχεια να βρει τους δύο αυτούς υπαλλήλους. Ας ψάξουμε όλοι την Χάρης και τον Χρήστο. Χάρης! Χρήστο! Ψάχνω Χάρης, ψάχνω Χρήστο, κυρία. Έλα, ψάχνω, λέμε. Χάρης! Χρήστο! Χάρης! Χρήστο! Χάρης, Χρήστο! Χάρης, Χρήστο! Πού σε, Χάρης, πού σε, Χρήστο! Χάρης! Κυρίες και κύριοι, όπως είδατε, απευθύνθηκε παντού ο προϊστάμενος. Έβαλε όλα τα μέσα που διαθέτει ο πλανήτης αυτός, θα μπορούσαμε να πούμε, και δεν μπόρεσε να εντοπίσει την Χάρης και τον Χρήστο. Να πούμε εδώ ότι ο πολίτης ακόμη περιμένει стоικά στην. Ναι, και επειδή ο πολίτης βρίσκεται ακόμα στην εφορία, εμείς πήραμε το πράγμα στα χέρια μας, ζητήσαμε από εσάς να βγείτε να κάνετε έρευνες. Και όλη η Ελλάδα ψάχνει, όλη η Ελλάδα στην κυριολεξία. Χάρης Χρήστος, ψάχνει όλη η Ελλάδα. Ένα μικρό κλιπ, γιατί ήταν τόσα πολλά που τρομοκρατηθήκαμε. Ένα μικρό κλιπ, κυρίες και κύριοι, από τους ανθρώπους σε αυτή τη χώρα που ψάχνουν να βρουν αυτούς τους δύο δημοσίους υπαλλήλους. Χάρης! Χρήστο! Πού είσαι, Χάρης! Χρήστο! Χάρης! Χρήστο! Χάρης! Χρήστο! Χάρης! Χρήστο! Δεν είναι εδώ. Χάρης! Χρήστο! Χάρης! Χρήστος! Πού είστε? Χάρη! Χρήστο! Παιδιά! Πού είστε? Χάρη! Πείτε στον κύριο να περιμένει! Κάπου εδώ θα είμαι! Χρήστο! Χάρη! Χρήστο! Χάρης! Χρήστο! Ένας κύριος περιμένει! Ελάτε ρε παιδιά! Χάρης! Χρήστος! Χάρης! Χρήστο! Χάρη! Χρήστο! Χάρης! Χρήστο! Χάρη! Χρήστο! Παιδιά, πού είστε? Χάρης! Χρήστο! Χάρης! Χρήστο!
Κυρίες και κύριοι, είναι συγκινητικό. Πραγματικά. Είναι συγκινητικό. Μια ολόκληρη χώρα. Ελπίζουμε να βρεθούν αυτοί οι άνθρωποι και αν μας βλέπουν όπου και αν είστε, Χρήστο, Χάρης, επιστρέψτε στην εφορία, επιστρέψτε στην υπηρεσία σας. Να πούμε να ανακουφιστούν όλοι οι άνθρωποι ότι είστε καλά. Μας συγκινήσατε. Μόνο αυτό έχουμε να πούμε. Σε όλους εσάς τους τηλεθεατές. Μας συγκινήσατε.